Υποσυνέντευξη στο ΡΙΚ για τον συνάδελφο Κωνσταντίνο Τσιντά παραχώρησε ο πρέσβης της Ρωσίας στη Λευκοσία, Μουράτ Ζιαζίκοφ. Στην πρώτη του τηλεοπτική συνέντευξη αναφέρθηκε στις σχέσεις Λευκοσίας-Μόσχας και τόνισε ότι η Ρωσία θα παραμείνει σταθερή σε θέσεις αρχών στο Κυπριακό και θα στηρίξει τις προσπάθειες επίλυσης του προβλήματος στο πλαίσιο διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Αναφέρθηκε και στις κυρώσεις εναντίον της Ρωσίας και διαβεβαίωσε ότι οι ρωσικές επιχειρήσεις θα συνεχίσουν να δραστηριοποιούνται στην Κύπρο, καθώς, όπως είπε, αυτό θέλουν και οι Κύπροι επιχειρηματίες με τους οποίους είχε επαφές. Κύπρος και Ρωσία έχουν αδελφικές σχέσεις, είπε ο κύριος Γιαζίκοφ, και δεν πρόκειται να διαταραχθούν. Μίλησε και για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Πάμε να παρακολουθήσουμε τη συνέντευξη. Κύριε Πρέσβη, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την ευκαιρία που μας παραχωρείτε αυτή τη συνέντευξη σήμερα. Θα αρχίσω με τις διμερείς σχέσεις Κύπρου-Ρωσίας. Και ποιες ήταν οι επιπτώσεις σε αυτές τις διμερείς σχέσεις από τις ρωσικές ενέργειες στην Ουκρανία. Πιστεύετε ότι η Κύπρος ως χώρα που παραμένει υποκατοχή για σχεδόν 50 χρόνια θα μπορούσε να είχε υιοθετήσει διαφορετική στάση σε ένα θέμα που αφορά κατά βάση την κυριαρχία ενός διεθνώς αναγνωρισμένου κράτους? Σας ευχαριστώ για αυτήν τη συνέντευξη και σχετικά με την ερώτησή σας θα ήθελα να πω ότι οι σχέσεις μεταξύ της Ρωσίας και της Κύπρου πάντα ήταν επικοδομητικού χαρακτήρα και οι κυρώσεις οι οποίοι υποβλήθηκαν στη χώρα μας εγώ ελπίζω ότι δεν θα έχουν καμία σχέση και δεν θα βλάπτουν τις σχέσεις φιλίας και τις στενές πνευματικές σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών μας. Και θέλω να υπογραμμίσω ότι ο λαός της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι ένας πολύ στενός λαός για εμάς, γιατί έχουμε πολύ καλές σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων, υπάρχουν και μεικτοί γάμοι. Περάσουμε και στο θέμα των κυρώσεων αυτές καθ' αυτές. Η Κύπρος έχει στηρίξει αυτές τις κυρώσεις ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρ' όλα αυτά εξακολουθούν ρωσικές επιχειρήσεις και ρώσοι επιχειρηματίες να δραστηριοποιούνται εδώ στην Κύπρο και η Κύπρος για εδώ και πολλά χρόνια έχει παράσχει και βοήθεια και φιλία και συνεργασία σε επιχειρηματικό και πολιτικό επίπεδο σε όσους ζουν και εργάζονται στην Κύπρο και είναι πάρα πολλοί. Παρά το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλα δυτικά κράτη έχουν υιοθετήσει πιο σκληρές κυρώσεις και δεν επιτρέπουν τη δραστηριοποίηση επιχειρηματιών. Δεν είναι μυστικό ότι οι κυρώσεις οι οποίες υποβλήθηκαν στη Ρωσική Ομοσπονδία δεν έφεραν όφελος ούτε στη Ρωσία ούτε στην Κύπρο, γιατί οι στενές σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων, μεταξύ των επιχειρήσεων στο κλάδο του τουρισμού και σε αεροπορική σύνδεση είχαν μεγάλες ζημιές από αυτές τις κυρώσεις. Αλλά πιστεύω ότι η εποχή συγκρούσεων θα περάσει και επίσης ξέρω ότι η τραπεζική σύστημα επίσης είχε κάποιες ζημιές από αυτή την κατάσταση. Εγώ επικοινωνώ με πολλούς Κύπριους φίλους μου και τους ενοχλεί αυτή η κατάσταση, γιατί και αυτοί οι φίλοι μου δεν είναι μόνο οι φοιτητές οι οποίοι ήταν και σπούδασαν στη Ρωσία και στη Σοβιετική Ένωση, γιατί τώρα βλέπουμε ότι ο επιχειρηματικός κλάδος δεν εργάζεται όπως πρέπει να λειτουργεί και ξέρουμε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι υπέβαλαν αυτές τις κυρώσεις δεν τους ενοχλεί η τύχη ούτε των Κυπρίων ούτε των Ρώσων. Η Ρωσία θα συνεχίσει να έχει την ίδια επιχειρηματική δραστηριότητα στην Κύπρο και τα επόμενα χρόνια και αναλόγως της εξέλιξης των γεγονότων και της κατάστασης στην Ουκρανία αφενός και αφετέρου υπήρξε κάποια επαφή ή επαφές με τη νέα Κυπριακή κυβέρνηση ώστε να υπάρξει κάποια συνεννόηση και διαβεβαίωση ότι αυτή η συνεργασία θα συνεχιστεί και στον επιχειρηματικό τομέα αλλά και στον πολιτικό τομέα στη βάση αρχών και της ιστορικής σχέσης μεταξύ των δύο χωρών.
Но нам не надо начинать с чистого листа. У нас очень богатый опыт совместного сотрудничества. Ξέρετε ότι υπάρχει η στενή συνεργασία μεταξύ της Κύπρου και της Ρωσίας. Υπάρχουν και στενές σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων, μεταξύ των επιχειρήσεων και ξέρετε ότι ο τουρισμός και η τραπεζική σύστημα της Κύπρου τώρα είχε ζημιές από αυτές τις κυρώσεις, αλλά ξέρουμε ότι εδώ ζουν πολλοί συμπατριώτες μας και γι' αυτό διατηρούν οι σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων της Ρωσίας και της Κύπρου και μεταξύ τις επιχειρήσεις αυτών των δύο χωρών και θέλω να υπογραμμίσω ότι οι σχέσεις μεταξύ των δύο λαών μας είναι αδερφικές και γιατί είναι από την ίδια πνευματική θεμέλιο. Αλλά ξέρω ότι σε κάποιους άνθρωπους δεν τους αρέσει αυτή η κατάσταση και αυτό νιώθουμε και εμείς. Αλλά να σας επιβεβαιώσω ότι διατηρούμε τις επαφές με τους συμπατριώτες μας, με τις επιχειρηματίες και να σας πω ότι οι σχέσεις μας πάντα ήταν επικοδομητικές και είμαι σίγουρος ότι θα γυρίσουμε στον ίδιο επίπεδο στο οποίο βρισκόταν και θα προχωρήσουμε. Вы спросили про времена. Με ρωτήσατε για τις εποχές και τώρα οι εποχές δεν είναι εύκολες και μπορώ να σας αναφέρω ένα παράδειγμα ότι σε μια οικογένεια μπορεί να υπάρχουν επίσης δυσκολίες, αλλά ξέρω και πιστεύω ότι οι σχέσεις μεταξύ της Κύπρου και της Ρωσίας, μεταξύ των λαών μας είναι αδερφικές και έχουν ιστορία αιώνων γιατί είμαστε ενωμένοι από την κοινή μας θρησκεία, από την κοινή μας ιστορία. Θα παραμείνω για άλλη μια ερώτηση στο Κυπριακό και τις θέσεις αρχών στις οποίες προαναφερθήκαμε. Τις προηγούμενες ημέρες ακούσαμε και την εκπρόσωπο του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, την κυρία Ζαχάροβα, να διαβεβαιώνει για τις θέσεις αρχών της Ρωσίας επί του Κυπριακού. Στη βάση λοιπόν αυτών των αρχών και με δεδομένη την προημερών επανεκλογή του Ταγίπ Ερντογάν στην Τουρκία, με τον οποίο η Ρωσία και ο πρόεδρος Πούτιν εξακολουθούν να διατηρούν στενές σχέσεις και έχουν στενές εμπορικές και επιχειρηματικές συναλλαγές, συμπεριλαμβανομένου και του πυρηνικού σταθμού το οποίο κατασκευάζει η Ρωσία στο Άκιου. Με δεδομένο λοιπόν αυτό το περιβάλλον, η Ρωσία θα στήριζε ή θα είχε τη διάθεση μιας ενεργού εμπλοκής σε οποιαδήποτε νέα πρωτοβουλία στο Κυπριακό με στόχο την επανέναρξη των συνομιλιών προς επίλυση του προβλήματος. Россия занимает, Москва занимает исключительно вот одну позицию. Ξέρετε ότι η Ρωσική Ομοσπονδία έχει την σταθερή της θέση στο Κυπριακό. Ξέρετε ότι υποστηρίζουμε την διευθέτηση του προβλήματος υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών και εμείς επίσης βλέπουμε τις πρωτοβουλίες του Προέδρου Νίκου Χριστοδουλίδη για την επανέναρξη των συνομιλιών. Θέλει αυτή την επανέναρξη να αρχίζει από το σημείο όταν τελείωσαν οι διαπραγματεύσεις το 2017 και εγώ από τη δική μου πλευρά θα ήθελα να υπογραμμίσω ότι η θέση μας παραμείνει σταθερή. Εμείς υποστηρίζουμε τον διάλογο μεταξύ των δύο κοινοτήτων, μεταξύ των Ελληνοκυπρίων και Τούρκοκυπρίων και θέλουμε την διευθέτηση να γίνει στη βάση της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Και ακόμα μια φορά θέλω να υπογραμμίσω ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει διάλογος μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Και όσον αφορά τις σχέσεις μεταξύ της Ρωσίας και της Τουρκίας, αυτές οι σχέσεις βασίζονται στη αμοιβαία συνεργασία και όχι μόνο με την Τουρκία έχουμε τέτοια συνεργασία γιατί εμείς θέλουμε να προχωρήσουμε και να αναπτύσσουμε τις σχέσεις μας μεταξύ της άλλες χώρες. Σχετικά με το πυρηνικό σταθμό Ακουιού, θέλω να σας πω ότι είναι εμπορευματικού χαρακτήρα αλλά η Τουρκία ξέρει πολύ καλά ότι η Ρωσία υποστηρίζει την διευθέτηση του Κυπριακού στη βάση της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας.
Και εμείς σε αυτό το πλαίσιο υποστηρίζουμε την Κυπριακή Δημοκρατία και θέλουμε να προχωρήσουν αυτές οι συνομιλίες υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών. Κατά τις συναντήσεις με τον τέος πρόεδρο της Δημοκρατίας και τον τέος Υπουργό Εξωτερικών και κατά τις συναντήσεις μου με τον Υπουργό Εξωτερικών με τον κύριο Κόμπο, εμείς πάντα υπογραμμίσαμε ότι η θέση μας παραμένει σταθερή σε ό,τι αφορά το Κυπριακό και ξέρουμε ότι οι σχέσεις μας μεταξύ της Κύπρου και της Ρωσίας είναι αδερφικές και πάντα θα είναι τέτοια. Αν ζητηθεί από τη Ρωσική Ομοσπονδία ως μόνιμο μέλος και του Συμβουλίου Ασφαλείας, θα μπορούσε να ασκήσει την επιρροή της προς την Τουρκία και την τουρκική κυβέρνηση, μετά και την επανεκλογή Ερντογάν, με δεδομένο ότι η τουρκική θέση είναι μακριά από τις αρχές της διζωνικής ομοσπονδίας, δικοινωνικής ομοσπονδίας, όπως είναι η διαδρομή και η πορεία προς τη λύση του Κυπριακού. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει επικοδομητικός διάλογος μεταξύ των διάφορων πλευρών και εγώ θεωρώ ότι η συνεργασία μεταξύ της Ρωσίας και της Τουρκίας μπορεί να συμβάλλει σε αυτό το πρόοδο στις συνομιλίες για το Κυπριακό. Будет возвращено, и все это будет в рамках такого конструктивного общения. Να περάσουμε και στο ουκρανικό ζήτημα, με δεδομένα τα πράγματα επί του εδάφους όπως έχουν εξελιχθεί, όπως άρχισαν και έχουν εξελιχθεί μέχρι αυτή τη στιγμή. Πιστεύετε ότι μπορεί να συντηρηθεί ακόμη η θέση ότι οι πολεμικές επιχειρήσεις της Ρωσίας στην Ουκρανία αποτελούν ειδική επιχείρηση και όχι εισβολή σε ένα κυρίαρχο κράτος, με δεδομένες και τις θέσεις της διεθνής κοινότητας, και μεταφέρω ερωτήματα γενικότερα που αναφύγονται μετά την εκδήλωση αυτής της ρωσικής ενέργειας στην Ουκρανία πριν από σχεδόν 16 μήνες. Με αυτά τα δεδομένα λοιπόν και με το γεγονός να βρίσκεται επί του εδάφους ότι η Ρωσία έχει προχωρήσει πέρα από τις περιοχές με αμιγώς ρωσόφωνο πληθυσμό ή με πλειοψηφία ρωσόφωνο πληθυσμό. Совершенно четко по этому вопросу сказал президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, что это специальная военная операция. Ο πρόεδρος της Ρωσίας, κύριος Βλαντιμίρ Πούτιν, είπε πολύ σωστά ότι αυτή είναι η ειδική στρατιωτική επιχείρησή μας και εμείς όλοι ξέρουμε ότι από το 2014 η περιοχή του Ντονμπάς βομβαρδίστηκε από το καθεστώτος του Κιέβου και τώρα όταν έχουμε τις νέες περιοχές της Ρωσικής Ομοσπονδίας, η οποία είναι η Ντονμπάς, Λαϊκή Δημοκρατία, ο Λουγκάνσκ, Λαϊκή Δημοκρατία, η περιοχή του Ζαπορόζια και η περιοχή του Χερσόν, είναι το καθήκον μας να τους υπερασπιζόμαστε. Και από την έναρξη της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης εμείς είπαμε και υπογραμμίσαμε ότι πρέπει να υπάρχουν συνομιλίες. Αλλά αυτές οι συνομιλίες διακόπηκαν όχι λόγω της θέλησης της Ρωσικής Ομοσπονδίας, αλλά αυτό ήθελαν οι Ουκρανοί και η ηγεσία της Ουκρανίας. Και τώρα όταν αυτές οι περιοχές, όπως είπα, είναι το μέρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας, πρέπει να προστατέψουμε το ρωσικό κόσμο, την ρωσική γλώσσα και τους αμάχους οι οποίοι ζουν σε αυτές τις περιοχές. Και επίσης εμείς βλέπουμε ότι ο ΝΑΤΟ θέλει να προχωρήσει στα σύνορα της Ρωσικής Ομοσπονδίας και αυτό μας ενοχλεί πάρα πολύ επίσης. Γιατί η Ουκρανία είναι πρώην δημοκρατία της Σοβιετικής Ένωσης, εκεί ζουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μιλούν την ρωσική γλώσσα και πρέπει να υπερασπιζόμαστε τον πληθυσμό των λαϊκών δημοκρατιών της περιοχής του Ζαπορόζια και της περιοχής του Ντονμπάς. Και επίσης τώρα βλέπουμε ότι η Δύση θέλει να προμηθεύει τα όπλα στην Ουκρανία
και δεν τους ενδιαφέρει η τύχη των Ουκρανών, γιατί δεν απασχολούνται με τις τύχες απλών ανθρώπων και θέλουν μόνο να μην υπάρχει η Ρωσία. Αλλά μπορώ να σας επιβεβαιώσω ότι η Ρωσία θα μείνει για πάντα. Мы знаем, что были очень хорошие Минские соглашения, были подписаны, и люди очень были довольны этим. Ξέραμε ότι υπήρχαν οι συνθήκες του Μίνσκ, στις οποίες καταγράφηκαν πολλά πράγματα για την διευθέτηση αυτής της σύγκρουσης, αλλά τώρα μετά την έναρξη της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης βλέπουμε ότι οι ηγέτες των διάφορων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης είπαν ότι χρησιμοποιήθηκαν αυτές τις συνθήκες μόνο να κερδίσουν χρόνο. Μπορεί ότι ήθελαν να κερδίσουν χρόνο για να προμηθευτούν και περισσότερα όπλα στην Ουκρανία. Και εγώ πιστεύω ότι είναι καλύτερα να έχει κανείς 10 φορές διαπραγματεύσεις αντί να πολεμούν μία φορά. Είναι η μεγάλη τραγωδία για τον Ουκρανικό λαό, αλλά όλα αυτά ξεκίνησαν από το πραξικόπημα στο Κίεβο το 2014. Οι Κύπροι και οι Ρώσοι ήμασταν μαζί όταν πολεμήσαμε τον νατσισμό στον κόσμο και εγώ επίσης συμμετείχα στην εκδήλωση δίπλα το μνημείο των ήρωων Κυπρίων, οι οποίοι συμμετείχαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και θέλω να υπογραμμίσω ότι είναι πολύ σημαντικό να μην επιτρέψουμε να σηκώσει το κεφάλαιο νατσισμός και νέο-νατσισμός τώρα και σήμερα. Αναφερθήκατε πριν στο ΝΑΤΟ και τους νατοικούς σχεδιασμούς. Πιστεύετε ότι η απόφαση των ΗΠΑ και ευρωπαϊκών κρατών να παράσχουν μαχητικά αεροσκάφη F-16 στην Ουκρανία αλλάζει τα δεδομένα στη διένεξη σε ό,τι αφορά μια ενδεχόμενη ρωσική αντίδραση, διότι υπήρξαν και κάποιες αναφορές για μη συμβατική απάντηση από πλευράς Ρωσίας, δηλαδή την πυρηνική αντίδραση, την πυρηνική απάντηση σε οποιαδήποτε κλιμάκωση από πλευράς ΝΑΤΟ, και η παροχή F-16 μαχητικών αεροσκαφών και άλλων βαρέων οπλών φαίνεται ότι οδηγεί σε μια διαφορετική αντίδραση από πλευράς Ρωσίας. Любая поставка оружия, она это... Ξέρετε ότι η προμήθεια όπλων δεν δείχνει ότι μια χώρα θέλει την ειρήνη στον κόσμο, και στο πυρηνικό δόγμα της Ρωσικής Ομοσπονδίας περιγράφει τις περιπτώσεις στις οποίες μπορεί να χρησιμοποιηθούν τα πυρηνικά όπλα. Αλλά τώρα μπορώ να σας πω ότι η απόφαση να προμηθευτούν τα μαχητικά αεροσκάφη F-16 στην Ουκρανία δεν είναι η σωστή απόφαση, και κάθε κράτος πρέπει να θυμάται ότι έχει τα συμφέροντά του, και κάθε πρόεδρος, κάθε πρωθυπουργός και κάθε υπουργός εξωτερικών το ξέρει και πρέπει να προστατέψει τη χώρα του. Και εμείς εκτιμούμε πάρα πολύ ότι η Κυπριακή Δημοκρατία δεν έχει παραδώσει τα όπλα σοβιετικής και ρωσικής κατασκευής στην Ουκρανία. Εμείς ξέρουμε ότι από την Κυπριακή Δημοκρατία ζητήθηκε αυτή η απόφαση για προμήθεια σοβιετικών και ρωσικών όπλων στην Ουκρανία, αλλά η Κυπριακή Δημοκρατία έκανε την σωστή απόφαση να μην στείλει αυτά τα όπλα. Και κάτι τελευταίο, και ίσως και το πιο πρόσφατη εξέλιξη του πολέμου στην Ουκρανία, πιστεύετε ότι η κλιμακούμενη χρήση drone και από τις δύο πλευρές, οι οποίες πλήττουν μεγάλου πόλης, και είχαμε και την επίθεση στη Μόσχα που προκάλεσε τραυματισμούς, για πρώτη φορά προκάλεσε τραυματισμούς και σοβαρές, θα λέγαμε, υλικές ζημίες. Ποια θα είναι η αντίδραση της Ρωσίας σε περίπτωση που συνεχιστούν αυτές οι επιθέσεις σε περιουσιακού εδάφους, και με δεδομένο ότι πλέον μιλάμε για μια διένεξη που εκφεύγει των Ουκρανικών σύνορων και μπαίνει βαθιά σε ρωσικό έδαφος?
Ну вот то, что использовали дрон. Πρέπει να σας ενημερώσω πως τα 8 μη επανδρομένα αεροσκάφη δεν πέτυχαν να έρθουν στη Μόσχα και να χτυπήσουν τη Μόσχα, και για άλλα οι στρατιώτες μας ήταν έτοιμοι. Υπέστησε ένα κτίριο μη σημαντικές ζημιές από αυτή την επίθεση, και είδα χτες και σήμερα επίσης το είδα ότι ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών καταδίκασε την επίθεση ενάντια στα μη στρατιωτικά στόχη. Κύριε Πρέσβη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Σας ευχαριστώ και εγώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώνουμε.